Όλες αυτές τις μέρες θεωρούμε ότι εξηγήσαμε αναλυτικά, εξαντλητικά και με στοιχεία τους λόγους εκείνους για τους οποίους αυτό το νομοσχέδιο είναι απαράδεκτο, αντιδραστικό και αυταρχικό. Και γι' αυτό άλλωστε έχει προκαλέσει και τη μαζική αντίδραση εργατικών σωματείων, μαζικών φορέων, επιστημονικών συλλόγων, ανθρώπων της επιστήμης, της τέχνης, του πολιτισμού, της δικαιοσύνης, οι οποίοι μάλιστα όλοι αυτοί διαδηλώνουν σήμερα το απόγευμα εναντίον του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Και αντί για απαντήσεις σε αυτήν την τεκμηριωμένη κριτική που κάναμε, το μόνο που ακούσαμε από τη μεριά της κυβερνητικής πλειοψηφίας, μάλιστα πολύ αμφιβάλλω αν ορισμένοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας μπήκαν καν στον κόπο να διαβάσουν τις διατάξεις του συγκεκριμένου νομοσχεδίου, το μόνο που ακούγαμε αυτές τις μέρες σαν χαλασμένη κασέτα ήταν τα γνωστά χιλιοϋπωμένα ψέματα πάνω στα οποία στηρίζεται το νομοσχέδιο και τα οποία έχουν απαντηθεί όλα ένα προς ένα. Για τα μαγαζιά που κλείνουν από τις συγκεντρώσεις, ενώ σας παραθέσαμε συγκεκριμένα στοιχεία για τους λόγους που κλείνουν τα μαγαζιά και είναι η πολιτική σας, είναι η φορολογία, είναι η απελευθέρωση των ωραρίων που εφαρμόσατε όλες οι κυβερνήσεις για χάρη των αλυσίδων του εμπορίου, για τις μικρές πορείες των 50 ανθρώπων που δήθεν κλείνουν τους δρόμους, ενώ κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Και φυσικά ακούσαμε το προσφυλές σας επιχείρημα, χρόνια τώρα, για τις καταστροφές και τις ζημιές που προκαλούν οι συγκεντρώσεις, όταν οι πραγματικοί υπέτειοι αυτών των καταστροφών όχι μόνο δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με το οργανωμένο εργατικό λαϊκό κίνημα, αλλά και με ευθύνη των κυβερνήσεών σας δεν έχουν ποτέ ούτε εντοπιστεί ούτε συλληφθεί. Εσείς φυσικά συνεχίζετε το ίδιο βιολί, την ίδια κασέτα, προκειμένου να νομιμοποιήσετε αυτό το νομοθετικό τερατούργημα στις συνειδήσεις του λαού. Ποιο είναι το μόνο επιχείρημά σας που είναι όντως πραγματικό, που έχει όντως βάση? Είναι ότι όλες αυτές οι αντιδραστικές διατάξεις, όλα αυτά τα αντιδραστικά μέτρα έχουν όντως εφαρμοστεί και έχουν όντως προχωρήσει σε άλλες χώρες, ειδικά μετά το 1991 και την παγκόσμια υποχώρηση του εργατικού κινήματος, έχουν προχωρήσει σε χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και πολλά άλλα, σε σημείο μάλιστα που σε ορισμένες χώρες να απαγορεύεται ακόμη και μια απλή συγκέντρωση έξω από τα κοινοβούλια αυτών των χωρών, για να μην μιλήσω για την ποινικοποίηση κομμουνιστικών κομμάτων που έχουν προχωρήσει σε άλλες χώρες. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Να εκτοξευθεί ο αυταρχισμός και η καταστολή, φτάνοντας στο σημείο να βλέπουμε απίστευτες σκηνές αστυνομικής, κρατικής βίας και αυθαιρεσίας, όπως αυτές που είδαμε πρόσφατα και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτά είναι τα πρότυπά σας. Αυτά είναι τα πρότυπά σας που επικαλείστε και φέρνετε ως παράδειγμα για να στηρίξετε το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Το πρότυπό σας είναι η σιγή νεκροταφείου. Η σιγή νεκροταφείου και μεταφορικά και κυριολεκτικά. Αυτό που δεν τολμάτε φυσικά να πείτε, γιατί δεν σας συμφέρει να το πείτε, είναι το τίμημα που πλήρωσαν οι εργαζόμενοι και οι λαοί αυτών των προηγμένων κατά τα άλλα χωρών, από αυτήν την υποχώρηση, την άπνοια του εργατικού κινήματος, όχι μόνο εξαιτίας του αυταρχισμού, αλλά και εξαιτίας και της ενσωμάτωσης. Ήταν η επίθεση στα δικαιώματα και τις κατακτήσεις χρόνων, ήταν η επίθεση στους μισθούς, στις συντάξεις, ήταν η υποβάθμιση της υγείας και της παιδείας, ήταν όλο αυτό το κοινωνικό πισωγύρισμα, η βαρβαρότητα, και ένα δείγμα μόνο αυτής της βαρβαρότητας την είδαμε πρόσφατα με τις εικόνες από την πανδημία σε αυτές τις προηγμένες χώρες, τις οποίες ζηλεύεται και θεωρείται ως πρότυπο. Η ομαδική τάφη, οι εκατόμβες θυμάτων, οι εικόνες ανθρώπων να πετιούνται στο δρόμο επειδή κατέρευσαν τα δημόσια συστήματα υγείας. Αυτός είναι ο προηγμένος κόσμος σας. Και το γεγονός ότι η Ελλάδα δεν έγινε σαν και αυτές τις χώρες,
ότι δεν έγινε σαν και αυτές τις χώρες έχει να κάνει και με το γεγονός ότι όλα αυτά τα χρόνια, ακόμα και μέσα στην πανδημία, κάποιοι κύριε Καραγκούνη, σωματεία εργαζομένων, υγειονομικοί, έλειωσαν τις όλες τους στο πεζοδρόμιο που λιδωρείται, λέω όλα αυτά τα χρόνια, για να υπερασπιστούν το δημόσιο σύστημα υγείας και να μην περάσουν ολοκληρωτικά τα σχέδια που είχαν σκοπό το σμπαράλιασμά του. Οφείλεται και σε αυτό. Όταν λοιπόν επικαλείστε τις άλλες χώρες, θα τα λέτε όλα. Θα τα λέτε όλα και το τι έγινε, αλλά και το ποιο ήταν το τίμημα για τους λαούς αυτών των χωρών. Φυσικά δεν θα το κάνετε, γιατί και εσείς υπηρετείτε αυτήν ακριβώς την πολιτική. Σχετικά με τα άρθρα του νομοσχεδίου, εμείς ξεκαθαρίζουμε, το είπαμε και χθες, ότι οι τροποποιήσεις που έγιναν δεν αλλάζουν στο ελάχιστο την ουσία του νομοσχεδίου. Ήταν απλώς κάποιες τροποποιήσεις που έγιναν για να διαμορφωθεί ένα φύλος οικής, που δεν είναι ούτε καν φύλος οικής, προκειμένου να δημιουργηθεί το άλοθη και να διευκολυνθεί το κοινάλ να ψηφίσει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Όμως, επί της ουσίας, δεν αλλάζει τίποτα απολύτως. Στο άρθρο 2 γίνεται αναφορά στους περιορισμούς που μπορεί να τεθούν σε μία συγκέντρωση. Είναι το εδάφιο 10. Και λέει ως πιθανό περιορισμό ότι η συγκέντρωση δεν θα πρέπει να παρακολύει την κυκλοφορία. Και ξαναρωτάμε, είναι δυνατόν μία συγκέντρωση, μαζική συγκέντρωση, και αυτό είναι και απόδειξη ότι στόχος σας είναι οι μαζικές συγκεντρώσεις. Είναι δυνατόν μία συγκέντρωση που έχει 5, 10, 20 χιλιάδες συμμετέχοντες να μην παρακολύει την κυκλοφορία? Και πώς συνάδει αυτό με την πρόβλεψη ακόμη και αυτού του ίδιου του αστικού συντάγματος? Δεύτερο ζήτημα στους περιορισμούς. Απαγορεύεται η παρακόλληση της πρόσβασης σε δημόσιες υπηρεσίες και οργανισμούς κοινής ωφέλειας. Άρα σε αυτές τις περιπτώσεις απαγορεύεται ευθύς εξ αρχής η συνάθρηση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι απαγορεύεται μία συγκέντρωση ενός σωματείου έξω από το Υπουργείο Εργασίας για να διαμαρτυρηθεί για ένα εργατικό ατύχημα ή για ένα άλλο γεγονός. Απαγορεύεται η διαδήλωση έξω από τη ΔΕΗ γιατί κόψανε το ρεύμα σε έναν άνεργο. Απαγορεύονται όλα αυτά γιατί αποτελούν παρακόλληση δημοσίων υπηρεσιών και οργανισμών κοινής ωφέλειας. Στο άρθρο 3 βάζεται την υποχρέωση γνωστοποίησης που το έχουμε πει ότι σε ένα βαθμό υπήρχε και σήμερα. Και τι βάζεται στο άρθρο 3 ως στοιχεία αυτής της γνωστοποίησης? Βάζεται το σκοπό, δηλαδή το περιεχόμενο μίας συγκέντρωσης. Και μάλιστα, το νομοσχέδιο δεν αφορά μόνο τις μαζικές οργανώσεις, τις οργανώσεις του κινήματος. Στο νομοσχέδιο, στις ρυθμίσεις του νομοσχεδίου, συμπεριλαμβάνονται και τα πολιτικά κόμματα, οι συγκεντρώσεις των πολιτικών κομμάτων. Από πού και σπού λοιπόν θα έρθει το κράτος, η αστυνομία, ο δικαστής, επειδή βάλατε και το δικαστή, και θα κρίνει το σκοπό της συγκέντρωσης που κάνει ένα πολιτικό κόμμα? Γιατί το κάνετε αυτό? Το κάνετε για να μπορεί σε μια πορεία, δεν λέω άμεσα, αλλά δουλεύετε με ένα σχέδιο, για να μπορεί σε μια πορεία να έρχεται το κράτος και να λέει ότι αυτός ο σκοπός της συγκέντρωσης, επειδή είναι ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον ΝΑΤΟ, τον καπιταλισμό, δεν συνάδει με το Σύνταγμα και άρα είναι επικίνδυνος, δεν μπορεί να γίνει, πρέπει να απαγορευτεί και ούτω καθεξής. Γι' αυτό βάζετε το σκοπό της συγκέντρωσης που αφορά, ξαναλέω, και τα πολιτικά κόμματα. Παρακάτω, στα άρθρα. Αναφερθήκαμε αναλυτικά σε σχέση με τις αντισυγκεντρώσεις, δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Περιορισμοί, άρθρο 8. Οι περιορισμοί είναι η απαγόρευση με άλλο όνομα. Γιατί όταν λες ότι μια συγκέντρωση που είναι να πάει στο Υπουργείο Εργασίας, στο Υπουργείο Οικονομικών, στη Βουλή και πρέπει να πάει εκεί γιατί το αίτημα που έχει αυτή η συγκέντρωση απευθύνεται εκεί και του λες δεν θα πας γιατί εκτιμώ με τα medium της αστυνομίας ότι δεν θα έχει πολύ κόσμο ή θα έχει πολύ κόσμο και του λες θα πας στο Περιστέρι, στο Εγάλιο κτλ. Στην ουσία είναι σαν να του λες ότι απαγορεύεται η συγκεκριμένη συγκέντρωση. Άρα οι περιορισμοί του άρθρου 8 είναι η απαγόρευση της συνάθρησης, απλά τη βαφτίζεται περιορισμό.
πώς θα προστατεύεται, πώς θα προστατεύεται η διοργάνωση, οι οργανωτές μιας συγκέντρωσης από αυθαιρεσίες, θα πηγαίνουν, λέτε, στο Συμβούλιο, θα προσφεύγουν στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δηλαδή ένα εργατικό σωματείο, ένας φοιτητικός σύλλογος, μια κοινότητα, μια μαθητική κοινότητα που αποφάσισε να κάνει μια συγκέντρωση και της οποίας αυτή η συγκέντρωση απαγορεύτηκε, θα πρέπει να προσφεύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Φοβερή έμπνευση. Φοβερή έμπνευση και πολύ υποστηρικτική του δικαιώματος των συγκεντρώσεων. Και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, με το άρθρο 13. Στο άρθρο 13, το ότι αφαιρέσατε το ιδιώνυμο για τους συμμετέχοντες, απλά κάνατε την ανάγκη φιλοτιμία. Γιατί σας είπαμε από την πρώτη στιγμή ότι αυτό δεν πρόκειται να εφαρμοστεί. Στην ουσία ήταν ένα άρθρο εκφοβισμού που το μόνο που θα οδηγούσε ήταν να συλλάβετε 10 και 20.000 ανθρώπους που συμμετέχουν σε μια απαγορευμένη συγκέντρωση. Ποιο είναι το βασικό του άρθρου 13? Είναι η αστική ευθύνη του οργανωτή, που αυτή παραμένει. Και μάλιστα η αντικειμενική αστική ευθύνη του οργανωτή, όπου αυτός που δηλώνεται ως οργανωτής θα πρέπει να αποδείξει και να έχει το βάρος της απόδειξης, θα πρέπει να αποδείξει ότι πήρε όλα τα αναγκαία μέτρα και ότι οι ζημιές που γίνανε από διάφορους προβοκάτορες, που καμία σχέση, ξαναλέω, δεν έχουν με το κίνημα, δεν οφείλονται σε αυτόν. Και πού θα πρέπει να το αποδείξει αυτό, πού θα πρέπει να το αποδείξει το βάρος αυτό της απόδειξης που έχει? Φυσικά θα πρέπει να το αποδείξει στο δικαστήριο. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, πρωτοπόροι εργαζόμενοι, νεολαίοι, συνδικαλιστές, θα σέρνονται στα δικαστήρια ως εναγόμενοι, θα έχουν το βάρος της απόδειξης και ακόμη κι αν δικαιωθούν μετά από κάποια χρόνια, θα έχουν υποστεί μια τεράστια, μια απίστευτη ηθική, πολιτική και οικονομική ταλαιπωρία. Με αυτό το άρθρο, σας το έχουμε πει, θα το λέμε μια ακόμη φορά, θεσμοθετείτε και τον κοινωνικό αυτοματισμό, τον θεσμοθετείτε την προβοκάτσια και επίσης θεσμοθετείτε και business. Γιατί ήδη οι ασφαλιστικές εταιρείες, με βάση αυτό το άρθρο, ακονίζουν τα νύχια τους και ετοιμάζουν τις δουλειές τους για να μπορούν να σέρνουν στα δικαστήρια συνδικαλιστές, προέδρους σωματείων, ομοσπονδιών, άλλων μαζικών φορέων και ούτω καθεξής. Το νομοσχέδιο, συνεπώς, αυτό πρέπει να απορριφθεί. Σήμερα καλούμε σε μαζική συμμετοχή στις κινητοποιήσεις που έχουν αποφασίσει σωματεία και άλλοι μαζικοί φορείς για την απόσυρση αυτού του νομοσχεδίου, το οποίο, ακόμη κι αν ψηφιστεί, θα το ακυρώσει στην πράξη η ταξική, η λαϊκή πάλη, όπως έκανε και με άλλους παρόμοιους νόμους στο παρελθόν. Αυτό θα κάνει και τώρα. Ευχαριστώ.